Στην Κόμη, τα σημάδια από τη φουσκοθαλασσιά, την Παλίρια, που έπληξε όλη την νότια και την ανατολική ακτή του νησιού, ακόμα και σήμερα είναι έντονα. Βλέπετε κι εσείς ότι η παραλία σε ορισμένα σημεία τίνει να χαθεί οριστικά. Ναι, ναι. Εχθές πώς ήταν εδώ η κατάσταση? Εχθές δεν ήταν τόσο δυνατή η θάλασσα. Προχθές και αντίπροχθές ήταν φοβερή. Μέχρι πού είχε βγει? Είχε βγει μέχρι το πέταλο και στις αρχές εκεί του ασφάλτου. Μάλιστα φαίνονται τα σύρματα εκεί. Βλέπουμε ότι σε ορισμένα σημεία έχει σχεδόν εξαφανιστεί η παραλία. Ναι. Και από εκεί ακόμα χειρότερα. Αν θα πάτε από εκεί θα δείτε καταστάσεις, δηλαδή, πολύ δύσκολες. Είχε κύμα? Κύμα. 3 μέτρα κύμα και. Δεν ήταν μόνο Παλίρια δηλαδή, ήταν και κύμα. Κύμα, φοβερό κύμα. Το μόνο καλό ήταν ότι δεν φυσούσε τόσο δυνατός αέρας για να τη βγάζει σκόνη τη θάλασσα που καίει τα σκήνα, που είναι σκληρό το φύλλο τους, μέχρι το θολό ποτάμι. Αλλά παρόλα αυτά το κύμα και φουσκοθαλασσιά. Ναι. Φουσκοθαλασσιά και βλέπετε πως έχει γίνει η παραλία. Και έπρεπε τώρα να ενδιαφερθεί ο Δήμος να έρθει να τα μάσει, να μεταφέρει στο χιτά που θα τα πάει, θα τα καύσει, δεν ξέρω τι είναι. Τα σημάδια από τη φουσκοθαλασσιά, την Παλίρια και τον κυματισμό φαίνονται χαρακτηριστικά σε αυτό το σημείο του δρόμου που περνάει μπροστά από την παραλία. Βλέπετε και εσείς το πόσα σκουπίδια έχουν βγει, το πόσα βότσα αλλά και το πόσα φύκια έχουν μαζευτεί πάνω στο οδόστρωμα. Εργάζεστε εδώ? Ναι, εδώ εργάζομαι. Μέχρι πού ήταν η θάλασσα? Έφτασε μέχρι πάνω εδώ στο δρόμο και πολλές φορές πέτρωσε και από εδώ. Από την άλλη πλευρά. Από την άλλη πλευρά. Το έχετε ξαναδεί εσείς αυτό? Κοίταξε να δεις, εγώ δεν έχω ξαναέρθει πάλι εδώ, αλλά πριν 2-3 χρόνια ναι, την έχω δει. Τώρα, φέτος, εχθές που κατεβήκαμε κάτω που δουλέψαμε εδώ, ήταν έτσι. Έχει κάνει ζημιά στην περιοχή? Τι να σου πω τώρα, δεν μπορώ να σου πω τίποτα γιατί... Από τη μανία του νερού δεν γλίτωσε ούτε ένα σπίτι που βρίσκεται ακριβώς πάνω στο κύμα. Βλέπετε κι εσείς ότι υπάρχουν σπασμένα κομμάτια στην βεράντα του σπιτιού. Παράλληλα, τα σημάδια και στην υπόλοιπη παραλία είναι έντονα, αφού οι πέτρες και τα χώματα έχουν κατακλείσει όλο το δρόμο.